επιστημονικό λόγο του κ. Μακρυνίδη, ο οποίος με έναν εκπληκτικό τρόπο που το θαυμάζω πολλά χρόνια και με τιμά με την φιλία του πολλά χρόνια, εγώ θα ακολουθήσω έναν λόγο περισσότερο πρακτικό. Καταρχήν θα ήθελα, σε σχέση με αυτό το οποίο έχουμε ως θέμα σήμερα, δηλαδή τη διαθεσιμότητα και την κινητικότητα, να θέσω την όλη συζήτηση στις ιστορικές της διαστάσεις, γιατί έχει σημασία να βλέπουμε τα πράγματα και να αντιμετωπίζουμε τους θεσμούς μέσα στη συγκεκριμένη ιστορική πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι βιώνουμε μια εξαιρετικά δρυμία οικονομική κρίση. Αυτή η συγκεκριμένη οικονομική κρίση φαίνεται ότι έχει περισσότερο δομικά χαρακτηριστικά και έχει και διάρκεια. Δεν είναι μια κρίση η οποία έρχεται για να περάσει και μάλιστα σύντομα. Αυτή η μεταβολή των πραγμάτων οδηγεί σε μια ριζική ανατροπή αντιλήψεων και δεδομένων τα οποία είχαμε μέχρι τώρα. Ανατροπή πραγματικά και κεκτημένων, αν θέλετε, δικαιωμάτων και κατακτήσεων ενδεχομένων. Είναι βέβαιο ότι ποτέ η μέχρι σήμερα πραγματικότητα την οποία ζούσαμε δεν θα είναι ποτέ ξαναηλήφθη. Άρα οδηγούμαστε σε ένα ενδεχομένως λίγο διαφορετικό μοντέλο. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να εντάξουμε τη σημερινή συζήτηση. Μέσα σε ένα πλαίσιο ανατροπής, κατακτήσεων και δικαιωμάτων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, βέβαια, πρώτη στη σημασία και πρώτη στη θέση έχει βεβαίως το ζήτημα της δημόσιας διοίκησης. Η αναδιάρθρωση της δημόσιας διοίκησης. Και το κρίσιμο τελικά θέμα, το οποίο καλούμαστε σήμερα να συζητήσουμε, είναι εάν και κατά πόσο αυτά τα μέτρα της διαθεσιμότητας και της κινητικότητας, θα δούμε ποιο είναι το ερχόμενο ως το σημαντικό, απαντούν στο ερώτημα ή τείνουν να συμβάλλουν στην επίλυση του βασικού προβλήματος που έχει να κάνει με την αναδιοργάνωση της δημόσιας διοίκησης. Έτσι όπως λειτουργεί, παίρνω να πω ευθύς εξ αρχής η διαδικασία της διαθεσιμότητας και της κινητικότητας, δεν φαίνεται να απαντά σε αυτό το πρόβλημα. Φαίνεται να απαντά σε ένα πρόβλημα μιας πρόσχερης εξέβρεσης οικονομικών πόρων κατά τρόπο άμεσο, παρά σε μια στοχοθέτηση αναδιοργάνωσης ουσιαστικής της δημόσιας διοίκησης. Σήμερα ζούμε δίχως αμφιβολία την εποχή του μνημονίου, ή αν θέλετε καλύτερα την εποχή των μνημονίων. Θα έλεγα ότι τα μνημόνια, ή αν θέλετε αυτά συμπυκνώνονται στην έννοια του μνημονίου, επιτελούν σήμερα στην εθνική μας ένωμη τάξη ένα ρόλο ενός δικαίου έκτακτης ανάγκης. Περί αυτού πρόκειται. Σε εποχές μείζωνος κρίσεως, σε εποχές που το βασικό στοιχείο της κυριαρχίας, η λήψη δηλαδή αποφάσεων σε πολύ καθοριστικά στοιχεία της πολιτείας εκλείπει και αποφάσεις λαμβάνονται έξω, ζούμε πραγματικά σε ένα δίκαιο έκτακτης ανάγκης. Σε τέτοιες εποχές μείζωνος κρίσης, δομικής κρίσης, είναι η περίοδος ακριβώς εκείνη όπου τα συνταγματικά ανακλαστικά όλων μας, και κυρίως βέβαια πρωτίστως των δικαστών, αλλά και των ίδιων των πολιτικών, έρχονται σε πρώτη προτεραιότητα. Όσο οι περιορισμοί που επιβάλλει η κρατική εξουσία, είτε έξοδα κατά εφαρμογή των μνημονίων, είτε μέσω δικής της πολιτικής, αγγίζει τα όρια των βασικών δικαιωμάτων του πυρήνα τέλου του κράτους δικαίου των πολιτών, τότε σε πρώτη ζήτηση τίθεται το ζήτημα της συνταγματικότητας ή όχι των μέτρων αυτών. Το Σύνταγμα, θυμίζω, είναι το εγγενές, το βασικό όριο απέναντι στη συγκυρία. Απέναντι στην συγκυρία της στιγμής, απέναντι στην συγκυρία της εκάστοτε κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας, απέναντι ακριβώς σε αυτό που ονομάζω συγκυρία της στιγμής. Το Σύνταγμα δεν είναι τίποτα άλλο σε νομικό επίπεδο παρά ένα σύνολο νομικών ορίων απέναντι σε μέτρα τα οποία επιβάλλονται με τον τρόπο που επιβάλλονται και σήμερα. Έχουμε στη διαθεσιμότητα και στην κινητικότητα. Να δούμε πρώτα απ' όλα τι είναι αυτή η διαθεσιμότητα και τι είναι η κινητικότητα. Ξέρετε, η διαθεσιμότητα και η κινητικότητα έτσι όπως χρησιμοποιούνται σήμερα εμφανίζονται για πρώτη φορά μόλις το 2012 με το βασικό μνημονιακό νόμο του 4092 του 2012, το νόμο του Μεσοπροθέσμου. Επαναλαμβάνω το περιεχόμενο, το κανονιστικό περιεχόμενο που προσλαμβάνεται σήμερα. Με το 4092 προβλέπεται πολύ χοντρικά το εξής. Ότι όποιος εισέρχεται στη διαθεσιμότητα, η θέση του καταργείται, η οργανική του θέση, αυτός διακόπτει βεβαίως από τον που καταργείται η θέση του, διακόπτει την σχέση του την υπηρεσιακή και εισπράττει τα 3 τέταρτα του μισθού του, δηλαδή έχουν μια περιττέρω περικοπή 25% του μισθού.
Εάν δεν αληθεύει αυτό το οποίο ακούγεται εντόνως, ότι το ποσό των 3/4, το 35% δηλαδή των αποδοχών, θα κρατούνται από το ΕΦΑΠΑΞ, το οποίο θα λάβει άποτε λάβει, αντιλαμβάνεστε ότι ουσιαστικά εισπράττει σήμερα το 0% των αποδοχών. Αντιλαμβάνεστε ότι η διαθεσιμότητα ως μέτρο έχει καθοριστική σημασία και κοινωνική και πρωτίστως βέβαια για τους ίδιους όσους έχουν υπαχθεί σε αυτό το μέτρο. Η διαθεσιμότητα μέχρι σήμερα έχει εφαρμοστεί μονάχα στις εξής περιπτώσεις. Στον κλάδο των διοικητικών, γραμματέου, οργανωτικού κτλ. Των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης, απευθείας με τον νόμο 43 του 2012, και επίσης σε μια τριπλέτα νέων 3 κατηγοριών με τον νόμο 41/72 του 2013. Μιλάμε δηλαδή για τους σχολικούς φύλακες, μιλάμε για τους εκπαιδευτικούς, των οποίων θέσεις ειδικότητες έχουν καταργηθεί, και τέλος τη δημοτική αστυνομία. Κοινό χαρακτηριστικό όλων αυτών των διαθεσιμοτήτων είναι ένα. Είναι ο οριζόντιος τρόπος εφαρμογής τους και η έλλειψη αξιολόγησης. Αυτά είναι τα μέχρι σήμερα κρίσιμα χαρακτηριστικά. Το οποίο πρέπει να σας πω ότι παρατηρώ με πολύ ενδιαφέρον τη σημερινή κυβέρνηση και τους σημερινούς συμπλεκόμενους υπουργούς να απεκδίονται ουσιαστικά τις ευθύνες όσον αφορά τον τρόπο εφαρμογής μέχρι σήμερα της διαθεσιμότητας. Δηλαδή, με οριζόντια κατάργηση θέσεων και χωρίς αξιολόγηση. Θα σας αναφέρω για να γίνει αντιληπτό ο τρόπος με τον οποίο μέχρι σήμερα η κοινοβουλευτική πλειοψηφία αντιλαμβάνεται την έννοια της διαθεσιμότητας, ποια είναι η ιδεολογική έκθεση που συνοδεύει τις συγκεκριμένες διατάξεις στις τρεις αυτές κατηγορίες που σας προανέφερα. Και ξεκινώ με τους εκπαιδευτικούς. Η ιδεολογική έκθεση συνοδεύει την νομοθετική διάταξη και τι είναι να εξηγήσει για ποιους λόγους τίθεται κάποια διαθεσιμότητα. Και λέει για τους εκπαιδευτικούς. Η κατάργηση των θέσεων των εκπαιδευτικών και η θέση όλων σε διαθεσιμότητα πραγματοποιείται, ζητώ την προσοχή σας, στο πλαίσιο της εξυγίανσης του εκπαιδευτικού συστήματος της χώρας και με σκοπό την αναβάθμιση της τεχνικής εκπαίδευσης και την εναρμόνισή της με στόχους της εθνικής οικονομίας, καθώς και τη σύνδεσή της με την αγορά εργασίας. Αυτό περιλαμβάνει η ιδεολογική έκθεση. Για τους σχολικούς φύλακες, περιορίζεται η αναφορά της αντίστοιχης ιδεολογικής έκθεσης στο άρθρο ότι καταργούνται αυτές οι θέσεις με σκοπό τον εξορθολογισμό του ανθρώπινου δυναμικού. Το ίδιο ακριβώς επαναλαμβάνει και η δημοτική αστυνομία. Θα μπορούσε κανένας να ρωτηθεί αν αυτές οι τελείως αόριστες και γενικές αναφορές επαρκούν προκειμένου να δικαιολογήσουν ένα τέτοιο μείζωνος τάξης και συνεπειών μέτρο. Γιατί άρρωγε εξορθολογίζεται το ανθρώπινο δυναμικό να καταργήσουμε τη δημοτική αστυνομία. Και μάλιστα την όπου δεν τηρούμε τα καθήκοντα και τις αρμοδιότητες της δημοτικής αστυνομίας. Και τι εξορθολογίζονται άραγε το εκπαιδευτικό σύστημα όταν καταργούν τις θέσεις των σχολικών φυλάκων. Δεν μας χρειάζονται σχολικοί φύλακες. Γιατί άραγε ειδικά για τους εκπαιδευτικούς έχουμε μια καλύτερη κατανομή του ανθρώπινου δυναμικού όταν καταργούμε συγκεκριμένες ειδικότητες τεχνικής εκπαιδεύσεως. Δηλαδή η κατάργηση των συγκεκριμένων ειδικοτήτων της τεχνικής εκπαιδεύσεως προάγει την τεχνική εκπαίδευση. Αντιλαμβάνεστε ότι οδηγούμαστε σε σημειακά άτοπα και αντινομικά σχήματα, τα οποία τείνουν να επιβεβαιώσουν αυτό ακριβώς που όλοι φανταζόμαστε. Ότι ο λόγος αυτός του εξορθολογισμού είναι καθαρά λόγος προσχηματικός. Τα μέτρα αυτά λαμβάνονται, είναι ξεκάθαρο και από αυτό το σημείο και από την ιδεολογική έκθεση δηλαδή, λαμβάνονται μόνο και μόνο προκειμένου να εξοικονομηθούν συγκεκριμένα χρήματα σε συγκεκριμένη ιστορική χρονική στιγμή και με απότερο σκοπό να μπορέσουμε να είμαστε συνεπείς απέναντι στις μνημονιακές μας υποχρεώσεις. Αυτή η αντίφαση και η αντινομία που τώρα προσπαθώ να σας επισημάνω, οδήγησε τον νομοθέτη, ακόμα και τον νομοθέτη του 41/72 του 2013, τον οδήγησε ακριβώς στο να μπει στη διαδικασία οριζόντιας περικοπής θέσεων, των 3 κλάδων που σας προανέφερα, και χωρίς αξιολόγηση. Διότι, εάν επιδίωκε και διαφορετικό σκοπό, ένα πραγματικό σκοπό εξορθολογισμού της δημόσιας διοίκησης, που είναι βεβαίως αναγκαίος, θα τηρούσε άλλους όρους. Και πάνω θα έκανε αξιολόγηση, όπως σωστά αναφέρει και προηγουμένως ο κ. Μακρυνημίτης. Δεν θέλω βέβαια να εμείνω στο ζήτημα των συνεπειών της διαθεσιμότητας για τους ίδιους. Ιδίως στο επαρόδο, μετά την διαθεσιμότητα, έτσι όπως την έχω περιγράψει ως θεσμικό μέτρο, η υποδιαθεσιμότητα υπάλληλος εισέρχεται στην κινητικότητα. Δηλαδή, μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 8 μηνών, μπορεί να μεταφερθεί, να μετακινηθεί σε άλλη δημόσια υπηρεσία. Εάν δεν γίνει αυτό, τότε απολύεται. Αντιλαμβάνεστε επομένως ότι αποτελεί η διαθεσιμότητα εξορισμού
μια ιδιότυπη μορφή απολύσεως. Γιατί το μόνο σίγουρο αποτέλεσμα είναι η απόλυση. Εκτός βέβαια και αν κάποιος μεταφερθεί, μετακινηθεί, ενδεχομένως και υποβιβασμό. Ενδεχομένως οδηγεί και σε μια θέση η οποία θα είναι υποδέστερη των κατοικών των οποίων ασκούσε. Οι συνέπειες βέβαια για τον ίδιο είναι δραματικές αυτό που υποτίθεται η διαδεσιμότητα. Πρέπει να σας πω, το οποίο δεν έχει γίνει ευκαιρός αντιληπτό, ότι οι συγκεκριμένες κατηγορίες των υποδιαδεσιμότητα υπαλλήλων, μονίμου δημοσίου υπαλλήλου προκειμένου για τους δημοτικούς αστυνομικούς και για τους εκπαιδευτικούς, ιδιωτικού δικαίου του χρόνου προκειμένου για τους χωρικούς φύλακες, η μισθή των ανθρώπων αυτών πλέον, μετά την περαιτέρω απομείωση κατά 25%, αγγίζει τα όρια της φτώχειας, έτσι όπως η Eurostat έχει προσδιορίσει τα όρια της φτώχειας για την Ελλάδα, δηλαδή στα 588 ευρώ. Άρα, εξορισμού διαδεσιμότητα ισοδυναμεί με φτωχοποίηση των συγκεκριμένων κατηγοριών υπαλλήλων. Έχουμε τώρα στα συνταγματικά όρια. Όλοι μας βέβαια έχουμε ακούσει τις αρχές της ισότητας, αρχές της αξιοκρατίας. Είναι βασικές αρχές του πολιτεύματός μας, αποτελούν θα έλεγα τον πυρήνα του κράτους δικαίου του πολιτεύματός μας. Είναι αρχές οι οποίες απαιτούν μεταξύ των άλλων, προκειμένου να έχουμε τέτοια δραστικά μέτρα, οπωσδήποτε κάποια μορφή αξιολόγησης, με κριτήρια αντικειμενικά και κριτήρια αξιοκρατικά. Ο καθένας δηλαδή θα πρέπει να κρίνεται σε αυτή τη μείζωνα στιγμή της υπηρεσιακής ζωής του και της κοινωνικής ζωής του, με κριτήρια που άπτονται των προσωπικών ικανοτήτων του, που άπτονται των πτυχίων ενδεχομένως και των ιδιαίτερων ικανοτήτων που έχει, της εμπειρίας την οποία έχει και της αποδόσεώς του. Βλέπετε να συμβαίνει κάτι τέτοιο μέχρι τώρα όπως νοείται η διαδεσιμότητα? Όχι. Επομένως, και μόνο το γεγονός ότι λείπουν αυτά τα βασικά στοιχεία, δηλαδή στοιχεία τα οποία υπάρχουν άμεσα από την αρχή της όλης και της αξιοκρατίας, οδηγούμαστε εκ των πραγμάτων σε μια αμφίβολη συνταγματικότητος ρύθμιση. Η ρύθμιση της διαδεσιμότητας. Το επόμενο που θα πρέπει να σκεφτούμε είναι η σχέση του μέτρου αυτού με την αρχή της μονιμότητας. Το ανέφερε προηγουμένως ο κ. Μακρυδημήτρης, στο άρθρο 103 παράγραφος 4 του Συντάγματος, προβλέπει μεν ότι η αρχή της μονιμότητας αφορά τους υπαλλήλους των οποίων οι θέσεις ουσιαστικά δεν έχουν καταργηθεί. Τι συμβαίνει όμως όταν έχουμε μια τέτοια μαζικοποίηση του φαινομένου κατάργησης θέσεων? Είναι άραγε ο κοινός νομοθέτης απόλυτα ελεύθερος, εναπόκειται στην απόλυτη διακριτική ευχέρεια της κάστοτε κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας να καταργεί όσες οργανικές θέσεις θέλει και όπου θέλει? Δεν πρέπει να σας πω ότι η κοινοβουλευτική πλειοψηφία είναι ένα συγκυριακό απάβγασμα συσχετισμού πολιτικών δυνάμεων. Σήμερα αύριο δεν είναι. Όταν όμως αυτή έρχεται και καταργεί χιλιάδες θέσεις, αντιλαμβάνεστε ότι οι συνέπειες αυτής της πράξης είναι μακροπρόθεσμες και διαρκείς και έχουν πολύ σημαντικό αντίκτυπο στην ίδια την κοινωνία. Φαίνεται ότι η αρχή της μονιμότητας θέτει ένα όριο το οποίο είναι πολύ πιο απτό και πολύ πιο συγκεκριμένο απέναντι σε τέτοιου είδους μέτρα. Δεν μπορεί ο κοινός νομοθέτης να καταργεί με τέτοιο οριζόντιο τρόπο, με τόσο μαζική μορφή, θέσεις, οργανικές θέσεις δημοσίων υπαλλήλων. Και μάλιστα χωρίς να συντρέχονται συγκεκριμένα κριτήρια και ανάγκες. Ανάγκες οι οποίες πρέπει να προκύπτουν απευθείας από τις προπαρασκευαστικές πράξεις που συνοδεύουν μια νομοθετική διάταξη. Θα πρέπει, όπως σωστά είπε ο κ. Μακρυδημήτρης προηγουμένως, αυτή η αναγκαιότητα για την κατάργηση των θέσεων να προκύπτει μέσα από μια συγκεκριμένη μελέτη. Πρέπει να υπάρχει μια μελέτη από την οποία να αποδεικνύεται ότι αυτή η κατάργηση των θέσεων οδηγεί πραγματικά σε ένα εξορθολογισμό της δημοσίας διοικήσεως και ότι επιφέρει συνέπειες οι οποίες είναι επωφελίας της οργανωτικής διάρθρωσης της δημόσιας διοίκησης. Και αυτό όχι μόνο να υπάρχει μελέτη, αλλά να μνημονεύεται με τρόπο συγκεκριμένο και ορισμένο στις προπαρασκευαστικές εργασίες. Αλλιώς δημιουργείται εξαιρετικά σοβαρό πρόβλημα στην συνταγματικότητα. Υπάρχει μια διάταξη στο Σύνταγμα, το 5 παράγραφος 1, το οποίο κατοχυρώνει την ελεύθερη ανάπτυξη της προσωπικότητας και τη συμμετοχή, λέει το Σύνταγμα, του καθενός στην οικονομική, κοινωνική και πολιτική ζωή της χώρας. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η θεσμική εγγύηση για τον πολίτη, αυτή η δικαιοκρατική εγγύηση, διακυβεύεται, ουσιαστικά καταργείται επί της ουσίας, τις περιπτώσεις που έχουμε θέσει σε διαδεσιμότητα του συγκεκριμένου δημόσιου υπαλλήλου. Διότι από τη στιγμή που θέτεις κάποιον δημόσιο υπάλληλο, μόνιμο μάλιστα δημόσιο υπάλληλο,
τον θέτεις εκποδών της εργασίας του, ουσιαστικά καταστρατηγείς το δικαίωμά του σε ελεύθερη ανάπτυξη της προσωπικότητας. Ηρίστο εμπαρόδο ότι μέχρι τώρα όλες αυτές οι κατηγορίες των δημοσίων υπαλλήλων, όπως και λοιπές κατηγορίες δημοσίων υπαλλήλων, έχουν υποστεί αλλεπάλληλες μειώσεις του συστήματος. Με τους νόμους 38-33 του 10, το 38-45 του 10 και το 40-24 του 11, η μεσοσταθμική μείωση των μισθών υπερβαίνει το 30%. Αντιλαμβάνεστε ότι με την προσθήκη του 25% οδηγούμαστε πραγματικά σε τραγικές συνθήκες, σε πλήρη ανατροπή των δεδομένων βάσει των οποίων υπήρχε η προηγούμενη εργασιακή σχέση των ανθρώπων αυτών. Άρα, εκτός των άλλων, παραβιάζεται και ένας άλλος θεμελιώδης κανόνας του πολιτέρου κόσμου. Είναι η λεγόμενη αρχή της προστατευόμενης εμπιστοσύνης. Όταν ένας δημόσιος υπάλληλος υπηρετεί στο δημόσιο με μια συγκεκριμένη θέση, δεν μπορεί το κράτος, και μάλιστα κατά τρόπο αυθαίρετο, να έρχεται και να διακόπτει με τον τρόπο αυτόν, χωρίς αντικειμενικά κριτήρια, χωρίς αξιολόγηση, την νομική σύνδεση των ανθρώπων αυτών των υπαλλήλων με την υπηρεσία του. Διότι, λέει το Σύνταγμα, σε αυτές τις περιπτώσεις παραβιάζεται η αρχή της προστατευόμενης εμπιστοσύνης. Τα κριτήρια πρέπει να είναι συγκεκριμένα και πρέπει σε κάθε περίπτωση να εξυπηρετείται λόγος δημοσίου συμφέροντος. Ποιος είναι ο λόγος δημοσίου συμφέροντος εδώ που εξυπηρετεί? Ο πραγματικός λόγος δημοσίου συμφέροντος είναι καθαρά ταμιακός. Αυτό είναι προφανές για τους λόγους που προανέφερα. Αν είναι ταμιακός ο λόγος, μας λέει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, δεν επαρκεί ο λόγος αυτός, προκειμένου να δικαιολογήσει τέτοιου είδους δραστικούς περιορισμούς των δικαιωμάτων. Θυμίζω, κυρίως στους νομικούς που παρίστανται εδώ πέρα, την απόφαση Ζομπολίνης κατά Ελλάδος το 2009 του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στο Στρασβούργο. Που λέει στην απόφαση αυτή το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, για να δείτε πόσο προοδευμένα είναι τα δυτικά τελικά κράτη και πόσο υψηλότερα βρίσκονται σε σχέση με εμάς δυστυχώς σε επίπεδο κράτους δικαίου. Λέει ότι δεν μπορεί να ταυτίζεται το δημόσιο συμφέρον με το ταμιακό συμφέρον του κράτους. Δεν μπορεί το δημόσιο συμφέρον να ισοδυναμεί και να δίνει τη δυνατότητα στην εκάστοτε κρατική εξουσία να το επικαλείται προκειμένου να περιορίσει τα περιουσιακά δικαιώματα των πολιτών. Οι δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι μπαίνουν στην ιδιωτικότητα και χάνουν με τον τρόπο αυτόν, κατά τρόπο δραστικό τον μισθό τους, είχαν μια νόμιμη προσδοκία απέναντι στο κράτος για το μισθό τους. Αυτή η νόμιμη προσδοκία ανατρέπεται. Αυτό είναι κατεξοχήν περιουσιακής φύσεως δικαίωμα. Δικαίωμα το οποίο ανατρέπεται εκ των πραγμάτων για τους όρους που τους προανέφερα. Άρα, αν μη τι άλλο, οι αποφάσεις της κυβερνήσεως θα πρέπει να θεμελιώνονται σε έναν λόγο δημοσίου συμφέροντος. Το ταμιακό συμφέρον το ξεχνάμε σε αυτή την περίπτωση. Ο μόνος λόγος δημοσίου συμφέροντος που μπορεί να δικαιολογήσει εδώ πέρα τέτοιους δραστικούς περιορισμούς είναι ο λόγος της ουσιαστικής αναδιάρθρωσης της δημοσίας διοικήσεως. Εμπράκτος. Αυτό σημαίνει όχι οριζόντια κατάργηση θέσεων, αυτό σημαίνει αξιολόγηση με βάση αντικειμενικά και εξωτερικά κριτήρια. Τελειώνω. Επίσης, ουδέποτε φαίνεται ότι έχουν εξεταστεί εναλλακτικές λύσεις. Γιατί οι συγκεκριμένες κατηγορίες? Αυτό δεν το απάντησε ποτέ κανένας. Μήπως θα υπήρχαν άλλες ιδιότερες επιλογές οι οποίες δεν εξετάστηκαν? Μήπως θα έπρεπε να βρεθούν από αλλού οι πόροι και όχι με αυτόν τον τρόπο? Όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία το δικαστήριο, ο διοικητικός δικαστής και τελικά το Συμβούλιο της Επικρατείας θα σταθμίσει κατά τον έλεγχο της συνταγματικότητας των διατάξεων αυτών. Και πολύ σύντομα θα έρθει περίπου την άνοιξη αυτή η στιγμή. Δεν θα μπω στο θέμα της κινητικότητας, πώς πρέπει να γίνει η κινητικότητα. Πρώτα απ' όλα γιατί δεν έχω χρόνο, αλλά κυριότερα γιατί νομίζω ότι είναι πέραν του προφανούς ότι τα κριτήρια με βάση τα οποία πρέπει να γίνει η κινητικότητα πρέπει να είναι επίσης στοιχειωδώς κριτήρια αντικειμενικά, αξιοκρατικά, τα οποία να υπηρετούν την αρχή της ισότητας. Οποιοδήποτε άλλο κριτήριο το οποίο δεν συνάδει με τις προσωπικές ικανότητες, τα προσωπικά χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου υπαλλήλου, είναι εξοφλιστέα ως αντισυνταγματικά. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, καταλήγοντας νομίζω σε ένα βασικό συμπέρασμα, στο οποίο αναφέρθηκε νομίζω και ο κ. Μακρυδημήτρης το υπενόησε με τρόπο πολύ συγκεκριμένο. Ότι η διαθεσιμότητα και η κινητικότητα πρέπει να είναι οπωσδήποτε ένα τμήμα ενός οργανωμένου ευρύτερου σχεδίου αναδιάρθρωσης της δημόσιας διοίκησης. Επιλεκτικές οριζόντιες καταργήσεις θέσεων δεν μπορεί να γίνουν ανεκτές από το Σύνταγμα.
Ο τρόπος με τον οποίο δομήθηκε σήμερα, οριζόντια και χωρίς αξιολόγηση, η διαθεσιμότητα στη χώρα μας είναι κατά την άποψή μου κραυγαλαία θεματική. Μένει να αποδειχθεί από τα αρμόδια δικαστήρια και κυρίως από το Συμβούλιο της Επικρατείας του λόγου το ασφαλές. Ας ευχηθούμε ότι από εδώ και στο εξής η θέση φραγμών σε τέτοιου είδους ουσιαστικές μεταβολές στα δικαιώματα των πολιτών θα αποτελέσουν ένα καλό, αν θέλετε, πρόγραμμα μεταβολής της αντιλήψης των κυβερνώντων για την σχέση τους με τους πολίτες και τους δημοσίους πολίτες. Σας ευχαριστώ πολύ.